τεύκρος. Εσγήνεν αλίαν Κύπρον, ου με θέσπισεν εκείν απόλων όνομα νησιωτικών Σαλαμίνα, θέμενον της εκεί χάριν πάτρος. Ελένη. Ου κύλθον εσγήν Τροάδα, αλίδωλον ίν, άγγελος. Τι φύς, νεφέλης αράλος ήχομεν πόνους πέρι, Ευρυπίδης Ελένη. Τα ειδόνια δε σ' αφήνουν να κοιμηθείς της πλάτρος. Αειδόνι ντροπαλό, μες τον ανασασμό των φίλων, σύ που δωρίζεις τη μουσική δροσιά του δάσους στα χωρισμένα σώματα και στις ψυχές αυτών που ξέρουν πως δε θα γυρίσουν. Τυφλή φωνή που ψηλαφείς μέσα στην νυχτωμένη μνήμη, βήματα και χειρονομίες δε θα τολμούσαν από φιλήματα και το πικρό τρικύμισμα της ξεγριεμένης κλάβας. Τα ειδόνια δε σ' αφήνουν να κοιμηθείς της πλάτρας. Ποιες είναι οι πλάτρες, ποιος το γνωρίζει τούτο το νησί. Έζησα τη ζωή μου ακούγοντας ονόματα πρωτάκουστα, καινούριους τόπους, καινούριες τρέλες των ανθρώπων ή των θεών. Η μοίρα μου που κυματίζει ανάμεσα στο στερνό σπαθί ενός έαντα και μιαν άλλη Σαλαμίνα, με έφερε εδώ σ' αυτό το γυρογιάλι. Το φεγγάρι βγήκε από το πέλαγο σαν Αφροδίτη, σκέπασε τ' άστρα του το ξώτη, τώρα πάει να βρει την καρδιά του σκορπιού και όλα τα αλλάζει. Πού είναι η αλήθεια? Ήμουν κι εγώ στον πόλεμο το ξώτης, το ριζικό μου ενός ανθρώπου που ξαστόχησε. Αειδώνει ποιητάρι, σαν και μια τέτοια νύχτα στα κροθαλάσσι του Πρωτέα, σ' άκουσαν οι σκλάβες παρτιάτισες και έσυραν το θρήνο. Και ανάμεσό τους ποιος θα το έλεγε? Η Ελένη. Αυτή που κυνηγούσαμε χρόνια στο σκάμαντρο, ήταν εκεί στα χείλια της ερήμου, την άγγιξα, μου μίλησε, δεν είναι αλήθεια, δεν είναι αλήθεια, φώναζε, δεν μπήκα στο γαλαζόπλωρο καράβι, ποτέ δεν πάτησα την αντριωμένη Τρία. Με το βαθύ στιθόδες μου, τον ήλιο στα μαλλιά, κι αυτό το ανάστημα ίσκυ και χαμόγελα παντού στους ώμους, στους μυρούς, τα γόνατα, ζωντανό δέρμα και τα μάτια με τα μεγάλα βλέφαρα ήταν εκεί στην όχθη ενός δέλτα. Και στην Τρία, τίποτε στην Τρία, ένα είδωλο, έτσι το θέλαν οι θεοί, και ο Πάρης με έναν ίσκιο πλάγιαζε σαν να ήταν πλάσμα ατόφιο και εμείς φαζόμασταν για την Ελένη 10 χρόνια. Μεγάλος πόνος είχε πέσει στην Ελλάδα. Τόσα κορμιά ριγμένα στα σαγόνια της θάλασσας, στα σαγόνια της γης, τόσες ψυχές δοσμένες στις μιλόπετρες σαν το σιτάρι. Κι οι ποταμοί φουσκώναν με στη λάσπη το αίμα για ένα λινό κυμάτισμα, για μια νεφέλη, μια σπεταλούδα στήναγμα, το πούπουλο ενός κύκνου, για ένα πουκάμισο αδιανό, για μια Ελένη. Κι ο αδερφός μου, αειδώνει, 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 τι είναι Θεός, τι μη Θεός και τι ήταν αμεσό τους. Τα ειδόνια δε σ' αφήνουν να κοιμηθείς τις πλάτρες. Τα κρυσμένο πουλί, στην Κύπρο τη θαλασσοφύλλητη που έταξαν για να μου θυμίζει την πατρίδα, άραξα μοναχός με αυτό το παραμύθι, αν είναι αλήθεια πως αυτό είναι παραμύθι, αν είναι αλήθεια πως οι άνθρωποι δεν θα ξαναπιάσουν τον παλιό δώρο των θεών. Αν είναι αλήθεια πως κάποιος άλλος τεύκρος, ύστερα από χρόνια, ή κάποιος έαντας, ή Πρίαμος, ή Εκάβη, ή κάποιος άγνωστος, ανώνυμος, που ωστόσο είδε ένα σκάμαντρο να ξεχυλάει κουφάρια, δεν το έχει μες τη μοίρα του να ακούσει μαντατοφόρους που έρχονται να πούνε
τόσος πόνος, τόση ζωή πήγαν στην Άβυσσο για ένα πουκάμισο αδιανό, για μιαν Ελένη.